αστρονομικές παρατηρήσεις μας έχουν δείξει ότι η περιστροφή των γαλαξιών τις περισσότερες φορές είναι τόσο γρήγορη και η μάζα τους σχετικά τόσο μικρή, ώστε λογικά θα έπρεπε να διαλύονται. Το γεγονός αυτό μας αναγκάζει να διερευνήσουμε τη δυνατότητα οι γαλαξίες να περιβάλλονται γενικά από ένα στεφάνι σκοτεινής, άρα και αόρατης ύλης, η οποία διατηρεί τη δυναμική συνοχή του γαλαξία. Στα ίδια συμπεράσματα καταλήγουμε παρατηρώντας ότι σε κάποια ζεύγη γαλαξιών ο ένας περιστρέφεται γύρω από τον άλλο με ταχύτητα μεγαλύτερη από την αναμενόμενη. Και στην περίπτωση αυτή η εξήγηση φαίνεται να είναι η ύπαρξη ποσοτήτων σκοτεινής ύλης, η οποία γίνεται αισθητή από τη βαρυτική της έλξη, αλλά δεν μπορεί ως σκοτεινή να παρατηρηθεί. Δηλαδή οι αστρονόμοι, κάνοντας υπολογισμούς με βάση την κίνηση των γαλαξιών, υποθέτουν ότι πρέπει να υπάρχει τουλάχιστον 10 φορές περισσότερη ύλη στο σύμπαν από αυτή που μπορούν να παρατηρήσουν. Σημειώνουμε ότι όταν κάτι που βρίσκεται στο σύμπαν δεν εκπέμπει ή δεν αντανακλά ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία που μπορεί να μετρηθεί, τότε το ονομάζουμε σκοτεινή ύλη. Έχουν αναπτυχθεί ήδη πολλές θεωρίες σχετικά με τη σκοτεινή ύλη. Ορισμένοι ερευνητές υποστηρίζουν ότι δεν είναι τίποτε άλλο παρά μεσοαστρική σκόνη, πλανήτες, νεκρά άστρα ή αέρια που αποτελούνται από πρωτόνια, νετρόνια και ηλεκτρόνια. Σύμφωνα με κάποιες άλλες απόψεις, η λύση των προηγούμενων προβλημάτων δίνεται αν υποθέσουμε πως υπάρχει μεγάλος αριθμός σκοτεινών, συμπαγών, μαζικών συμπυκνώσεων, όπως μεγάλοι πλανήτες ή νεκρά άστρα που ονομάζονται διεθνώς μάχο από το Massive Compact Halo Objects και πιθανότατα περιστρέφονται γύρω από τον γαλαξία μας. Η θέση αυτή δεν την υιοθετούν ορισμένοι αστρονόμοι, οι οποίοι πιστεύουν ότι δεν είναι δυνατόν να υπάρχει τόσο μεγάλος αριθμός μάχων. Εκτός όλων των προηγούμενων αντικειμένων που πιθανότατα σχηματίζουν τη σκοτεινή ύλη, οι σύγχρονες απόψεις προτείνουν ότι η ύλη αυτή απαρτίζεται από μεγάλο αριθμό εξωτικών, αόρατων λόγω της φύσης τους, σωματιδίων, τα οποία ίσως συνεισφέρουν στη συγκρότησή της. Τέτοια σωματίδια θα μπορούσαν να είναι μαζικά νετρίνο, γραβιτόνια, αξιόνια και άλλα, τα οποία ανήκουν σε μια κατηγορία σωματιδίων που ονομάζονται WIMPs, που σημαίνει ασθενώς αλληλεπιδρώντα σωμάτια μεγάλης μάζας. Αυτά είναι γνωστά με το όνομα ψυχρή σκοτεινή ύλη, και παρά το ότι η ύπαρξή τους προβλέπεται από τις θεωρίες της μοριακής φυσικής, εντούτοις μέχρι σήμερα είναι υποθετικά. Δηλαδή δεν έχουν εντοπιστεί πειραματικά μέσω των επιστημονικών οργάνων μας. Ωστόσο, δεν πρέπει να αγνοήσουμε τις απόψεις κάποιων αστροφυσικών, οι οποίοι πιστεύουν πως το πρόβλημα δεν είναι αν υπάρχει ή όχι η σκοτεινή ύλη, αλλά εάν αυτή είναι η βασική ουσία ή η δύναμη που επηρεάζει τη δομή του σύμπαντος. Ίσως, όπως πολλοί πιστεύουν, το σύμπαν να έχει κάποια κυρίαρχη ιδιότητα για την οποία δεν γνωρίζουμε ακόμα τίποτα. Όπως είδαμε από όλα τα προηγούμενα, αυτό που ουσιαστικά αναζητούμε μέσα στο σύμπαν είναι το αίτιο που δημιουργεί μια τεράστια ελκτική δύναμη, την οποία έχουμε ανάγκη προκειμένου να ερμηνεύσουμε το πώς συγκροτούνται και το πώς παραμένουν σε μια σταθερή κατάσταση οι γαλαξίες και τα σμήνη γαλαξιών. Αυτό που κάποιοι θα ρωτήσουν είναι: γιατί αφού στην ουσία
ψάχνουμε την πηγή μιας τεράστιας συμπαντικής δύναμης, αναφερόμαστε μονοσήμαντα σε κάποια αόρατη ύλη που πιθανότατα είναι το αίτιό της. Την ίδια όμως περίοδο που οι επιστήμονες προβληματίζονταν για τη φύση και την προέλευση της σκοτεινής ενέργειας, ένα νέο ανεξήγητο φαινόμενο εμφανίστηκε στον επιστημονικό ορίζοντα. Όπως μετρήθηκε, η διαστολή του σύμπαντος, αν και δεν αναμενόταν, είναι επιταχυνόμενη. Γεγονός που στο νου των κοσμολόγων ισοδυναμεί με την ύπαρξη μιας νέας μυστηριώδους συμπαντικής, αποστικής όμως τώρα δύναμης, η οποία είναι το αίτιον αυτής της επιταχυνόμενης διαστολής. Να ονομάζαμε αυτό το αίτιο πάλι σκοτεινή και αόρατη ύλη? Η παραπάνω σκέψη απορρίφθηκε, εφόσον η έννοια αυτή είχε χρησιμοποιηθεί ως το αίτιο μιας ελκτικής δύναμης που συγκρατούσε τα αστέρια μέσα στους γαλαξίες, όπως αναφέραμε προηγουμένως. Επειδή λοιπόν η δύναμη που χρειαζόμαστε σε αυτή την περίπτωση ήταν αντίθετη από αυτή που προκαλούσε η σκοτεινή ύλη, δηλαδή ήταν αποστική, θεωρήσαμε ως αίτιό της κάποιο είδος ενέργειας που δεν ήταν δυνατόν να γίνει αντιληπτή και να μετρηθεί. Την ενέργεια αυτή την ονομάσαμε σκοτεινή ενέργεια και όπως υπολογίζεται πρέπει να αποτελεί τα 2/3 της ενέργειας ολόκληρου του σύμπαντος. Βρισκόμαστε λοιπόν μπροστά σε νέα παρατηρησιακά δεδομένα που μπορούν να δικαιολογούν νέους εξωτικούς νόμους της φύσης, ή μήπως θα μπορούσε να υπάρχει μία απλούστερη αστροφυσική εξήγηση για τα πειραματικά αποτελέσματα? Είναι σωστή, σύμφωνα με τις νέες επιστημονικές αντιλήψεις, η επιμονή μας να αντιλαμβανόμαστε την ύλη ως κάτι το διαφορετικό από την ενέργεια? Πριν αναφερθούμε σε αυτό το ζήτημα, ας δούμε κάπως πιο εκτεταμένα το θέμα της σκοτεινής ενέργειας. Η ιστορία με τη σκοτεινή ενέργεια αρχίζει το 1998, όταν δύο ανεξάρτητες ομάδες αστρονόμων ερευνούσαν μακρινούς υπερκαινοφανείς. Η έρευνά τους επικεντρωνόταν στο να μετρήσουν με ποιον ακριβώς ρυθμό ελαττώνεται η διαστολή του σύμπαντος. Η έκπληξή τους ήταν μεγάλη όταν διαπίστωσαν πως η κοσμική διαστολή δεν ελαττωνόταν αλλά επιταχυνόταν, και η επιτάχυνση αυτή άρχισε περίπου πριν από 10 δισεκατομμύρια χρόνια. Η ύπαρξη αυτής της αποστικής, συμπαντικής, βαρυτικής δύναμης θα είχε δραματικές συνέπειες για τη θεμελιώδη φυσική. Οι πιο συντηρητικές υποθέσεις θεωρούν ότι το σύμπαν είναι γεμάτο με μια ομοιογενή θάλασσα από ενέργεια της μηδενικής κβαντικής κατάστασης ή με ένα συμπίκνωμα νέων σωματιδίων με ελαχιστότατη μάζα που είναι 10⁻39 φορές μικρότερη από τη μάζα του ηλεκτρονίου. Τι είναι όμως αυτή η ενέργεια μηδενικής κβαντικής κατάστασης? Σύμφωνα με τη θεωρία της σχετικότητας, η μάζα και η ενέργεια συνδέονται με τη γνωστή σχέση ε ίσον m επί σε στο τετράγωνο. Σύμφωνα με την κλασική άποψη, μέσω της σχέσης αυτής απλώς περιγράφεται το πώς το θεμελιώδες φυσικό μέγεθος μάζα μετατρέπεται σε ένα άλλο, την ενέργεια. Σήμερα όμως, ολοένα και πληθαίνουν εκείνοι που υποστηρίζουν τη θέση πως η σχέση αυτή δηλώνει απλώς το ποσό της ενέργειας που απαιτείται προκειμένου να δημιουργηθεί μια συγκεκριμένη τιμή της ιδιότητας του χώρου, η οποία αναφέρεται ως μάζα. Σύμφωνα με αυτή την άποψη, η μάζα αποτελεί μια ψευδαίσθηση,
αφού στο σύμπαν μας δεν υφίστανται παρά μόνο φορτία και ενέργεια. Η μάζα ως ιδιότητα μιας συγκεκριμένης ποσότητας ύλης ορίζεται ή καλύτερα συγκεκριμενοποιείται από τις ανθρώπινες πειραματικές διατάξεις σαν αποτέλεσμα της έντασης της αδράνειας και της βαρύτητας που δημιουργεί η συγκεκριμένη ποσότητα της ύλης. Σήμερα όμως οι κλασικές απόψεις περί αδράνειας και αδρανειακής μάζας έχουν τεθεί υπό αμφισβήτηση, διαφοροποιώντας τις επιστημονικές θέσεις μας περί μάζας. Σύγχρονες επιστημονικές προτάσεις προτείνουν ότι η αδράνεια είναι μια ιδιότητα ενός ηλεκτρομαγνητικού πεδίου το οποίο εκτείνεται παντού μέσα στο σύμπαν, διεισδύει σε κάθε τι και ονομάζεται πεδίο μηδενικού σημείου. Το πεδίο αυτό είναι παρόν ακόμα και στο κενό, υποθερμοκρασία βέβαια απολύτου μηδενός, και εκτείνεται ομοιογενώς και ισότροπα παντού μέσα στο σύμπαν. Η εκπεμπόμενη ακτινοβολία του πεδίου μηδενικού σημείου είναι ισχυρότατη. Εκτείνεται σε ολόκληρο το εύρος του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος, ενώ ποσοτικά η πυκνότητα της ενέργειάς του είναι ανάλογη του κύβου της συχνότητας. Ως προς την προέλευση αυτού του πεδίου έχουν αναπτυχθεί δύο επιστημονικές απόψεις. Σύμφωνα με μία πρώτη κλασική και συμβατική άποψη, το πεδίο μηδενικού σημείου υπάρχει ως αποτέλεσμα της ισχύως των κβαντομηχανικών νόμων. Η δεύτερη θεωρία δέχεται ότι το πεδίο μηδενικού σημείου είναι τόσο πραγματικό όσο και κάθε άλλο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο και αποτελεί ένα εγγενές χαρακτηριστικό του σύμπαντος που περιγράφεται από έναν σχετικά νέο κλάδο της φυσικής, την στοχαστική ηλεκτροδυναμική. Ένας λόγος ο οποίος ισχυροποιεί τη δεύτερη άποψη είναι ότι αν προσθέσουμε στην κλασική φυσική θεωρία την ύπαρξη του πεδίου μηδενικού σημείου, μπορούμε να ερμηνεύσουμε πάρα πολλά κβαντικά φαινόμενα χωρίς τη χρήση της κβαντομηχανικής. Στην περίπτωση που ο συμπαντικός χώρος είναι γεμάτος από αυτό το πεδίο και κινούμαστε με σταθερή ταχύτητα μέσα σε αυτόν, δεν μπορούμε να ανιχνεύσουμε το πεδίο. Ωστόσο, το πεδίο αυτό μπορούμε να το ανιχνεύσουμε μόνο εάν η κίνησή μας μέσα σε αυτό είναι επιταχυνόμενη. Τότε το φάσμα του πεδίου στρεβλώνεται και η στρέβλωση αυτή μεγαλώνει όσο περισσότερο μεγαλώνει η επιτάχυνσή μας. Όπως υποστηρίζουν πολλοί ερευνητές, η προηγούμενη στρέβλωση ίσως είναι εκείνο το μέγεθος που ονομάζουμε αδράνεια. Έχει αποδειχθεί θεωρητικά ότι εάν ένα σωματίδιο επιταχύνεται μέσα σε ένα πεδίο μηδενικού σημείου, φαίνεται να επιδρά πάνω του μια δύναμη αντίθετη προς την κατεύθυνσή του και ευθέως ανάλογη προς την επιτάχυνσή του. Η εν λόγω δύναμη, η οποία στην πράξη ανθίσταται στην κίνηση του σωματιδίου, όπως πιστεύουν σήμερα αρκετοί ερευνητές, αποτελεί την νευτόνια αδράνεια. Το 1968, ο Ρώσος φυσικός Αντρέι Ζαχάροφ διατύπωσε την άποψη ότι εάν το πεδίο μηδενικού σημείου δημιουργεί το φαινόμενο της αδράνειας, τότε δεν φαίνεται καθόλου απίθανο να αποτελεί το αίτιο του φαινομένου της βαρύτητας. Το 1989, ο Χάρολτ Πάθοφ απέδειξε θεωρητικά ότι εάν ένα φορτισμένο σωματίδιο κινηθεί μέσα σε ένα πεδίο μηδενικού σημείου, θα εξαναγκαστεί να ταλαντεύεται, δημιουργώντας γύρω του ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Τα ηλεκτρομαγνητικά αυτά πεδία
έχουν την ιδιότητα να προκαλούν ελκτικές δυνάμεις μεταξύ των σωματιδίων. Έτσι, τα φορτισμένα σωματίδια σε ολόκληρο το σύμπαν, αλληλεπιδρώντας με το πεδίο μηδενικού σημείου που βρίσκεται παντού μέσα σε αυτό, δημιουργούν ηλεκτρομαγνητικά πεδία και τις αντίστοιχες ελκτικές δυνάμεις που συνιστούν οτιδήποτε σήμερα ονομάζουμε βαρύτητα. Από όλα τα προηγούμενα, αν βέβαια αποδειχθούν και στην πράξη, μπορούμε να οδηγηθούμε στο συμπέρασμα ότι η περίφημη εξίσωση του Αϊνστάιν ε ίσον mc στο τετράγωνο δεν μας λέει απλώς ότι η μάζα m είναι ισοδύναμη με την ενέργεια ε, αλλά ότι η μάζα είναι ενέργεια. Η σκοτεινή ενέργεια και η σκοτεινή ύλη μας οδηγούν στην ιδέα ενός καμπυλωμένου και μη ευκλείδιου σύμπαντος. Δηλαδή, ενός σύμπαντος μες στο οποίο δεν ισχύει η ευκλείδια γεωμετρία, αλλά άλλες πολύ διαφορετικές γεωμετρίες, όπως η γεωμετρία του Ρίμαν ή του Λομπατσέφσκι. Η άποψη αυτή δεν θα δημιουργούσε κανένα πρόβλημα αν οι κοσμολόγοι δεν είχαν ισχυρούς θεωρητικούς λόγους ώστε να προτιμούν ένα σύμπαν επίπεδο, όπως θέλουν να ονομάζουν το σύμπαν που υπακούει στην ευκλείδια γεωμετρία. Πώς καταλήγουν όμως σε αυτό το συμπέρασμα? Ας δούμε λοιπόν με έναν πολύ απλό τρόπο πώς ακριβώς καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι το σύμπαν είναι ευκλείδιο. Όπως αποκαλύπτει η θεωρία της σχετικότητας, η καμπυλότητα μιας περιοχής του σύμπαντος καθορίζεται από την πυκνότητα της μάζας ή της ενέργειας στην εν λόγω περιοχή. Αυτό που κάνουμε λοιπόν είναι να εφαρμόσουμε όσα μαθαίνουμε από έναν κλάδο της επιστήμης που ονομάζεται στατιστική φυσική. Σύμφωνα λοιπόν με τη στατιστική φυσική, μετράμε την πυκνότητα της μάζας ή της ενέργειας σε πάρα πολλές ανεξάρτητες και σχεδόν ισοκατανεμημένες συμπαντικές περιοχές γύρω μας. Με βάση τις μετρήσεις αυτές, καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι σε όλες τις ανεξάρτητα μελετούμενες περιοχές του σύμπαντος, η πυκνότητα ενέργειας ή μάζας οδηγεί σε μια καμπυλότητα του χώρου παραπλήσια αυτής που απαιτείται προκειμένου το σύμπαν μας να είναι ευκλείδιο. Έτσι, με αφετηρία αυτές τις παρατηρήσεις, καθώς και τη στατιστική φυσική, καταλήγουμε στο εξής συμπέρασμα. Αφού όλες οι παρατηρούμενες, επιμέρους και ανεξάρτητες συμπαντικές περιοχές είναι ευκλείδιες, τότε και το συνολικό σύμπαν είναι ευκλείδιο. Είναι σωστό όμως αυτό το συμπέρασμα? Όπως μπορούμε να διαπιστώσουμε μελετώντας τα πανεπιστημιακά μας βιβλία στα μαθηματικά και την τοπολογία, μια βασική ιδιότητα των χώρων μέσα στους οποίους ισχύει η γεωμετρία Ρίμαν είναι ότι αν μελετήσουμε μικρές, ανεξάρτητες και επιμέρους περιοχές μέσα σε έναν χώρο Ρίμαν, τότε αυτές θα παρουσιάζουν όλα τα χαρακτηριστικά ενός ευκλείδιου χώρου. Αυτό όμως σημαίνει πως αν καταλήξουμε μέσω των μετρήσεών μας ότι κατά περιοχές το σύμπαν μας είναι ευκλείδιο, αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι και στο σύνολό του είναι ευκλείδιο. Εκτός αυτού, χρησιμοποιώντας για την απόδειξη της επιπεδότητας του σύμπαντος τη στατιστική φυσική, υπησέρχεται ακόμα ένα σοβαρό λάθος. Η στατιστική φυσική προϋποθέτει ότι οι χώροι δράσης της είναι ευκλείδιοι. Προϋποθέτοντας όμως πως το σύμπαν είναι ευκλείδιο, δεν αποδεικνύουμε ότι είναι. Αυτό αντιβαίνει σε κάθε έννοια μαθηματικής λογικής. Έχουμε όμως κάποια άλλη πειραματική επιβεβαίωση
για το ποια γεωμετρία επικρατεί μέσα στο σύμπαν? Η απάντηση είναι ναι. Ας δούμε όμως αυτή την πειραματική επίλυση του προβλήματος. Όπως αναφέραμε προηγουμένως, η πυκνότητα της μάζας ή της ενέργειας μιας συμπαντικής περιοχής εκφράζει την τιμή της καμπυλότητας του χώρου, που με τη σειρά της αυτή η καμπυλότητα μας λέει εάν ο χώρος είναι ευκλείδιος ή όχι. Αν τώρα πάρουμε το χώρο μιας τυχαίας σφαίρας που γνωρίζουμε ότι είναι ευκλείδιος, τότε θα ισχύει ότι όσο πιο πολύ απομακρυνόμαστε από το κέντρο της σφαίρας, όσο δηλαδή μεγαλώνει η ακτίνα, τόσο η καμπυλότητα θα μικραίνει. Αυτό όμως σημαίνει, με βάση όλα τα προηγούμενα, ότι επειδή η καμπυλότητα μικραίνει όσο αυξάνεται η απόσταση από το κέντρο, τόσο θα μικραίνει η πυκνότητα της μάζας και της ενέργειας. Ας πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει με την υποθετική ουράνια συμπαντική σφαίρα που έχει ως συμβατικό κέντρο της τη γη μας. Η σφαίρα αυτή δεν είναι ευκλείδια εφόσον δεν ισχύουν τα προηγούμενα, αλλά όπως έχει αποδειχθεί συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, η πυκνότητα της μάζας και της ενέργειας του σύμπαντος μεγαλώνει και δεν μικραίνει όσο μεγαλώνει η απόσταση από τη γη. Με λίγα λόγια, το παρατηρούμενο σύμπαν στο σύνολό του δεν είναι ευκλείδιο, αφού δεν υπακούει στις ευκλείδιες ιδιότητες. Αντιθέτως, είναι καμπύλο και υπακούει στη γεωμετρία Ρίμαν. Βέβαια κάποιοι θα διατυπώσουν εύλογα ένα ουσιαστικό ερώτημα. Μα υπάρχει και άλλη γεωμετρία, αυτή του Λομπατσέφσκι. Γιατί να μην ισχύει αυτή μέσα στο καμπύλο σύμπαν? Στο σημείο αυτό θέλουμε να υπενθυμίσουμε κάποιες ακόμα ιδιότητες των χώρων Ρίμαν που ίσως έχουν διαφύγει της προσοχής μας. Η γεωμετρία Λομπατσέφσκι είναι ένας περιορισμός της γεωμετρίας Ρίμαν, δηλαδή ισχύει σε κομμάτια που έχουμε κόψει από έναν χώρο Ρίμαν. Αυτό σημαίνει ότι αν έχουμε ένα σύμπαν που μέσα του επικρατεί η γεωμετρία Ρίμαν, τότε αν κόψουμε ένα πάρα πολύ μικρό κομμάτι του, μέσα του θα επικρατεί η γεωμετρία του Ευκλείδη, ενώ αν κόψουμε ένα μεγαλύτερο θα ισχύει η γεωμετρία Λομπατσέφσκι. Όπως γίνεται φανερό από όλα τα προηγούμενα, ένα από τα κοσμολογικά προβλήματα που δημιούργησαν την αναγκαία εισαγωγή των ιδεών της σκοτεινής ενέργειας και της σκοτεινής ύλης υπήρξε η ανάγκη να αποδείξουμε το δόγμα πως το σύμπαν μας υπακούει στην ευκλείδια γεωμετρία. Γιατί όμως να υποκύπτουμε συνέχεια σε τέτοιου είδους δόγματα, και μάλιστα όταν αυτά διέπονται έντονα από μια εξωεπιστημονική αχλή? Η αποδοχή ενός τετραδιάστατου καμπύλου σύμπαντος, το οποίο υπακούει στη γεωμετρία Ρίμαν, πιθανότατα να μας οδηγήσει και στη λύση της μετρούμενης επιταχυνόμενης διαστολής του σύμπαντος. Όπως πλέον συζητιέται σε όλο τον κόσμο, αρχίζει να κερδίζει έδαφος η ιδέα ότι το σύμπαν μας εξελίσσεται στο πλαίσιο μιας τεράστιας μελανής οπής. Σε αυτή τη μελανή οπή, η επιτάχυνση της φαινόμενης διαστολής της δεν εκφράζει παρά μόνο την κίνησή της μέσα στο τετραδιάστατο αυτό πηγάδι. Ειδικά σε όσους αμφιβάλλουν για τις προηγούμενες απόψεις, υπενθυμίζουμε το τι ακριβώς ανέφερε ο Στίβεν Χόκινς σε σχέση με το πείραμα του Σέρν, το οποίο έτυχε ευρύτατης δημοσιότητας. Διατύπωσε την άποψη, όπως και πολλοί άλλοι διαπρεπείς επιστήμονες, ότι αν μέσω του πειράματος του Σέρν προσεγγίσουμε τις συνθήκες των αρχών του σύμπαντος, θα δημιουργήσουμε πιθανότατα μία μελανή οπή. Δηλαδή, η αρχή του σύμπαντος ταυτίζεται με την ύπαρξη μιας μελανής οπής.
Όπως διαφαίνεται από όλα τα προηγούμενα, το πρόβλημα της σκοτεινής ύλης και ενέργειας γεννήθηκε μέσα από την προσπάθειά μας να ερμηνεύσουμε αφενός μεν την ύπαρξη μιας ελκτικής δύναμης που θα επέτρεπε στους γαλαξίες να μην διαλυθούν, αφετέρου δε μιας αποστικής δύναμης που θα μπορούσε να είναι το αίτιον της παρατηρούμενης επιταχυνόμενης διαστολής του σύμπαντος. Το παράδοξο όμως είναι ότι αναζητάμε αγωνιωδώς αυτές τις λύσεις στο πλαίσιο ενός ευκλήδιου σύμπαντος, εφόσον κάτι τέτοιο ικανοποιεί εκτός των άλλων και μια σειρά φιλοσοφικών, θεολογικών και κοινωνικών αγκυλώσεών μας. Όμως η ιστορία της επιστήμης δεν γυρίζει πίσω. Η εκθρόνηση του νευτόνιου και ευκλήδιου σύμπαντος έχει ήδη συντελεστεί. Η ιδέα ενός σύμπαντος ταφιδόψωμου έχει πεθάνει. Όσο πιο γρήγορα το αποδεχτούμε, τόσο περισσότερο θα έχουμε προσεγγίσει τις απαντήσεις για το τι είναι το σύμπαν, για το τι είναι ο ίδιος ο άνθρωπος.